Άσο, πού ήσουν αυτόν τον καιρό? Όταν σε έβλεπα ήμουνα 5, τώρα είμαι 10. Καθηγητής Στασάκη πλέον. Τον τελευταίο καιρό έπρεπε να κλείσω το στούντιο, να κλείσω το content. Είχα να πάρω 3 πτυχία μουσικής, ένα ηχοληψίας, ένα μουσκοταφάτι. Όλο αυτό είχε κάπως στο διάβασμα. Αλλά ποιος νοιάζεται για αυτά έτσι? Δεν μας νοιάζει. Πάω να δώσω τελικές εξετάσεις. Έχω χεστεί πάνω μου. Εντάξει. Το πήραμε άριστα. Όλα στο κέντρο. Να το! Όχι! Είμαστε τα ίδια, ρε μπρο. Χρωστάω! Με τα Saki Beats και καλά working class, αλλά αυτό που δεν βλέπετε πίσω από το φάσμα είναι ότι ο τυπάς δουλεύει πάρα πολύ. Δουλεύω. Κάτσε να κάνουμε ένα. Ούτε ένα flip reset δεν μπορεί να κάνει. Θα κάνω κυταρίτρε. Αρχίδια. An idiot sandwich. Έπρεπε να το κάνω. Boom! Νέο τασακιέρα. Κάθε μέρα το ίδιο πράγμα, είμαι σε μια λούπα ρε φίλε. Ωραία, θα ξυπνήσω σήμερα νωρίς, θα φτιάξω τα beats, θα κάνουμε αυτό, θα κάνουμε εκείνο και μετά απλά ξυπνάω 6 και είμαι σε φάση. Νομίζω οι περισσότεροι ξέρετε ότι δεν έχω ιδέα από αμάξια. Από ένα Xiaomi πατίνι. Σήκω να το βγάλεις ρε γαμημένε. Αλλά μην ξέρω ρε φίλε, είναι κάτι με τις μίξεις στα αμάξια που όταν πας και βάζεις το κομμάτι σου στο αμάξι απλά ακούγεται πεντακάθαρο. Απλά σκέφτομαι να πάω να πάρω ένα καλό και οικονομικό αμάξι για να μπορώ να τεστάρω μίξεις πάνω. Δεν ξέρω από αμάξια, έχω κάνει την έρευνά μου, νομίζω ότι είμαι κοντά σε αυτό. Θέλουμε όλο το exclusive. Τι έχει κι άλλα, σιγά το πράγμα. 150€. Πού είναι ψίχουλα ρε φίλε, εγώ θα βάλω. Εγώ δεν σου 27 για έργα, έτσι να δω για το podcast. Yeah, boy. Ξεχωρίζουμε απ' τους άλλους τους MCs. Έχω κάνει αυτά πολλά στα tracks και κάνα τα σκεφτείς. Μην κοιτάς τον καρπό μου, θα την πλωθείς. Προσέχε πως μιλάς, δεν είμαι κανένα φιλαράκι σου. Σκώ στην γειτονιά και κλέβω όλους τους πελάτες σου. Κάνω στάσεις πολλές, μα κάνες άλλο φορείο. Με κούνιεσαι πολύ, σε μαζεύουν με φορείο. Όσο μιλάτε κάνει χειρότερα. Έχει παραπάνω, μόνο να καταλάβεις λίγο. Είναι λίγο. Μου μπορείς να σου το αυτό. Ωραία, λοιπόν, όλοι. Χρωστάω στη Μαρφίνη 1400 και στα αρχίδια μου. Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. 3X16 26.
Ποιος φταίει για την πυρκαγιά της Αθήνας? Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Πιείτε καφέδες με καφέδες, πατάτες με ρύζι, πατάτες με λαχανικά. Over. Γεια σας! Τους στέβετε στους πέους, τι σας λέω εγώ. Υπάκω ένα τρουπάκο στους φέρνω. Πάλευα στη μάζι με φεή στον ταρταρού μέρ. Ζήτησα καφέ και μου σερβίραν πουρέλ.